Είμαστε στους Αγίους Αναργύρους στην Γέφυρα και προσπαθούμε να περάσουμε απέναντι, αλλά δεν το καταφέραμε. Και τώρα αρχίζει και ξεφουσκώνει λιγάκι από ό,τι δείχνει ο δρόμος. Έχει κάνει αρκετές καταστροφές. Εδώ τα μάξια έχουν πλημμυρίσει στο στενάκι. Ο δρόμος παράλληλος από το ποτάμι, από τη μεριά των Αγίων Αναργύρων, είναι πλημμυρισμένο. Και το ποτάμι έχει γίνει ένα με το δρόμο. Ο δρόμος εδώ βλέπετε πως είναι. Ο κόσμος είναι εγκλωβισμένος, από την εθνική δεν τους αφήνουν να κατέβουν κάτω, η αστυνομία. Αλλά τώρα αρχίζει και ξεφουσκώνει λιγάκι ο δρόμος, από ό,τι φαίνεται. Και εδώ παράλληλος ο δρόμος είναι χάλι μαύρο. Κλαδιά, τα πάντα. Προσπαθώ να περάσω αυτόν τον δρόμο το μηχανάκι, αλλά δεν τα κατάφερα. Τώρα φαίνεται ότι ο δρόμος σιγά σιγά θα αρχίσει να ξεμπλοκάρει. Από ό,τι φαίνεται λίγο η στάθμη πάει να κατέβει. Θα δούμε στην πορεία.